Φύγαμε από το χωριό στις 28 Φεβρουαρίου. Μείναμε 2 εβδομάδες μέσα στα χαμόκλαδα και μετά περπατήσαμε 10 μέρες μέχρι να φτάσουμε εδώ, στο Winklow. Ήρθαμε με όλη την οικογένεια. Αν είναι όλα καλά, θα επιστρέψουμε. Αλλά το σπίτι μας κάηκε. Οπότε... Όταν ο τυφώνας έπληξε την πόλη μας, αναζητήσαμε καταφύγιο στο σπίτι των γονιών μου. Ο άνεμος ήταν τόσο ισχυρός που ξεσήκωσε τη στέγη του σπιτιού μας. Νομίζαμε πως ήταν η τελευταία μέρα της ζωής μας. Μου είναι πολύ δύσκολο να περιγράψω αυτές τις στιγμές. Είναι τόσο τρομακτικές. Ο Νίνιο βράχηκε. Δεν είχαμε τίποτα να το τυλίξουμε και να το στεγνώσουμε, καθώς όλα τα πράγματά μας βρέθηκαν μες στο νερό. Μια μέρα βγήκα έξω να αγοράσω φαγητό για τον πατέρα μου. Στο δρόμο ένας άντρας με ρώτησε που πηγαίνω και μου έδωσε χρήματα να αγοράσω φαγητό και για αυτόν. Όταν επέστρεψε με το πιάτο του, μου άρπαξε το χέρι και μου είπε ότι θα σκότωνε τους γονείς μου αν δεν έκανε ό,τι ζητούσε. Στον καταβλισμό ήξερα ότι ήδη κάποιος φίλος του είχε σκοτώσει έναν άνθρωπο και ήμουν πολύ φοβισμένη. Μετά με βίασε. Η μητέρα μου πουλάει σαπούνια και ο πατέρας μου είναι άνεργος. Προσπαθούν να βοηθήσουν εμένα και το παιδί που γέννησα, αλλά τα πράγματα δεν πάνε πολύ καλά. Θα ήθελα να γυρίσω στο σχολείο, αλλά αυτό είναι αδύνατον. Νιώθω τυχερή που είμαι ζωντανή. Ήρθαν, με πήραν και μου έκαναν πολλές ερωτήσεις. Προσπάθησα όμως να είμαι δυνατή για χάρη των παιδιών μου. Μια μέρα έφτασε η φήμη ότι ο Αντέλ ήταν στα τελευταία του. Αυτό ήταν ό,τι χειρότερο, ειδικά για τα παιδιά. Η πεθερά μου, που είναι πολύ δυνατός άνθρωπος, άρχισε να έχει σπασμούς όλο του στο σώμα και δεν μπορούσε να σταματήσει να κλαίει. Σταμάτησε να βγαίνει από το σπίτι και δεν μιλούσε σε κανέναν. Δεν κοιμόμασταν καθόλου πια τη νύχτα. Πριν από 7 μέρες έφερα στον κόσμο ένα κοριτσάκι. Γέννησα το μωρό μου στους θάμνους όπου ζω, όπως έκανα και με τα προηγούμενα μωρά μου. Έχω 10 παιδιά. Μετά τον τοκετό αρρώστησα. Κάναμε 2 ώρες μαζί με την οικογένειά μου μέχρι να φτάσουμε στο νοσοκομείο. Νιώθω πως τώρα που είμαι εδώ είμαι καλά. Πονέσα πάρα πολύ, αλλά κάθε μέρα που περνά εδώ μέσα νιώθω όλο και καλύτερα. Δεν ξέρω αν δεν ερχόμουν στο νοσοκομείο τι θα μπορούσε να έχει συμβεί. Όταν έπρεπε να εγκαταλείψουμε την περιοχή, έτρεξα για τη ζωή μου. Αλλά ήμουν 8 μηνών έγκυος. Δεν ήταν εύκολο. Σύντομα άρχισα να έχω επιμονούς πόνους και η μητέρα μου με βοήθησε να γεννήσω. Λίγες μέρες αργότερα το μωρό άρχισε να έχει πυρετό και σπασμούς. Η μητέρα μου πήγαινε να ζητήσει βοήθεια και κατά τύχη συνάντησε μια ομάδα των γιατρών χωρίς σύνορα, η οποία μας παρέπεμψε στην κλινική. Το μωρό είχε πάθει μια μόλυνση στον ομφάλιο λόρο, η οποία εξαπλώθηκε σε όλο του το σώμα. Είναι καλά τώρα. Ποτέ δεν μου πέρασε από το μυαλό ότι μπορεί να έχω φυματίωση. Στην αρχή μου δώσανε μια χούφτα χάπια, απέσια μικρά πράγματα. Είναι και οι ενέσεις που κάνεις κάθε μέρα για 6 μήνες. Και αυτή η ένεση έχει μια παρενέργεια που μπορεί να σου καταστρέψει τη ζωή. Κουφαίνεσαι. Με λένε Σάλμα, είμαι 21 ετών, έχω 2 κόρες, 4 χρονών και 5 μηνών. Ζω στην Παραγκούπολη Καμρατζιρχάρ, στην Ντάκα του Μπαγκλαντές. Δουλεύω σαν εργάτρια σε οικοδομή για να ζήσω την οικογένειά μου. Κουβαλάω τούβλα. Σακιά με τσιμέντο και άμμο, ανεβαίνω σε σκαλωσιές. Το σώμα μου πονάει. Τα χέρια μου και τα πόδια μου κάνουν πληγές και πολύ συχνά αρρωσταίνω. Η αμοιβή μου είναι περίπου 30 ευρώ το μήνα. Δίνω τα μισά στο ενοίκιο και με τα υπόλοιπα αγωνίζομαι για να ταΐσω 4 στόματα. Τη μητέρα μου, τα παιδιά μου και εμένα. Ζούμε με ρύζι, φακές και πατάτες. Η μικρή βλέπει σε άλλα σπίτια φρούτα ή ψάρι και ζητάει κι αυτή, αλλά μου είναι αδύνατο να τα αγοράσω. Εγώ τρώω μια φορά κάθε 3 μέρες. Το μωρό μου υποφέρει και αυτό από υποσιτισμό. Έτσι γεννήθηκε. Γιατί στην εγκυμοσύνη μου εργαζόμουν σκληρά και δεν είχα χρήματα για φαγητό. Όταν εξασφάλιζα το ένα γεύμα, ήξερα ότι έπρεπε να παραλείψω τα 2 επόμενα. Τώρα δεν μπορώ να το θυλάσω γιατί είμαι κι εγώ υποσιτισμένη. Και ούτε μπορώ να το αγοράζω έτοιμο γάλα. Κάθε μέρα με βασανίζει το ίδιο ερώτημα. Ποιο παιδί να ταΐσω και ποιο να αφήσω νηστικό. Έτσι αποφάσισα να στείλω τη μεγάλη μου κόρη στο ορφανοτροφείο, αλλά αυτή η απόφαση είναι τόσο οδυνηρή. Αγαπώ τα παιδιά μου πάρα πολύ. Γι' αυτό και δουλεύω τόσο σκληρά, αλλά και πάλι δεν τα καταφέρνω. Δεν υπάρχει αδελφός ή πατέρας να με στηρίξει. Και ο άντρας μου με εγκατέλειψε, επειδή το δεύτερο παιδί γεννήθηκε κορίτσι. Ευτυχώς στη ζωή μου ήρθαν οι γιατροί χωρίς σύνορα. Με περιέθαλψαν, γιατί ήμουν άρρωστη και υποσιτισμένη. Δεν κατάφερα να συνεχίσω τη θεραπεία, γιατί είμαι αναγκασμένη να πηγαίνω στη δουλειά μου κάθε μέρα και δεν μπορώ να πηγαίνω στο νοσοκομείο για εξετάσεις και θεραπεία.
Οι γιατροί χωρίς σύνορα όμως φροντίζουν το μωρό μου και αυτό με κάνει πραγματικά ευτυχισμένη. Το πηγαίνει η μητέρα μου στην κλινική τους για την εβδομαδιαία προγραμματισμένη επίσκεψη, όπου το εξετάζουν και μας δίνουν θεραπευτική τροφή για να του δίνω στο σπίτι. Αλλά έρχονται και οι ίδιοι κάθε μέρα εδώ. Βλέπουν αν έχει πυρετό, το ζυγίζουν, μου λένε πώς να το ταΐζω και πώς να ακολουθώ τους κανόνες υγιεινής. Η ζωή μου είναι γεμάτη δυσκολίες, αλλά υπάρχουν κάποιες στιγμές ευτυχίας. Όταν βλέπω ότι μου έχουν περισσέψει χρήματα αφού έχω πληρώσει το ενοίκιο. Όταν στο τραπέζι υπάρχει φαγητό για όλους. Όταν μπορώ να κάνω τα παιδιά μου έστω λίγο χαρούμενα, αισθάνομαι πραγματικά ευτυχισμένη.